Σε αυτό το βίντεο παρουσιάζω το έγγραφο γνώσης, στο οποίο βασίζεται η εμπειρία. Η στρατηγική μου δεν ήταν να πετάξω απλώς ιστορικά κείμενα μέσα στην τεχνητή νοημοσύνη, αλλά να δημιουργήσω ένα δομημένο σύμπαν πληροφοριών. Θέλω η εμπειρία του ιχνηλάτη να εξελίσσεται σε τρεις μεγάλες χρονικές περιόδους, ξεκινώντας από την πρώτη φάση, το προήμιο, που είναι το διάστημα πριν από τη δίκη, την ώρα που έχει γίνει η σύλληψη και η πόλη βράζει από τις φήμες. Μετά μεταφερόμαστε στην καρδιά των γεγονότων, στη φάση Β που αποτελεί την κορύφωση της εμπειρίας και αντιστοιχεί στην ίδια τη δίκη. Και στη συνέχεια ολοκληρώνουμε με τη φάση Γ, την κατακλείδα. Πρόκειται για μια περίοδο αναστοχασμού, όταν πια δίνεται η βασιλική χάρη στον Κολοκοτρώνη από τον Όθωνα και η ένδυση εκτονώνεται. Οπότε και ο ερευνητής καλείται να γράψει το χρονικό του με βάση τις πληροφορίες που συνέλεξε. Σε κάθε μία από αυτές τις περιόδους, Α, Β και Γ, αντιστοιχούν τρεις σταθμοί, τοποθετημένοι σε διαφορετικά σημεία του ναυπλίου. Κάθε σταθμός συγκροτείται με βάση μια τριπλή δομή: σκηνικό, πρόσωπο, πηγή. Πρώτα συγκροτείται το σκηνικό, ο συγκεκριμένος χώρος, η ατμόσφαιρα, το φως, οι ήχοι, οι οσμές. Το περιβάλλον δεν είναι διακοσμητικό, καθορίζει το πλαίσιο μέσα στο οποίο εκφέρεται η μαρτυρία. Στη συνέχεια ορίζεται το πρόσωπο. Τα πρόσωπα των σταθμών είναι χαρακτήρες που χειρίζεται η τεχνητή νοημοσύνη. Στη γλώσσα των βιντεοπαιχνιδιών ονομάζονται NPCs, Non-Player Characters, δηλαδή χαρακτήρες που δεν ελέγχονται από τον παίκτη, αλλά από το ίδιο το σύστημα. Οι NPCs λειτουργούν στην εμπειρία αυτή ως φορείς συγκεκριμένων οπτικών, ακόμα και όταν είναι φανταστικοί, εκπροσωπούν ιστορικά τεκμηριωμένες θέσεις. Κάποιοι χαρακτήρες του σταθμού, όπως θα δείτε σε λίγο, είναι ιστορικά πρόσωπα. Εκεί οι διάλογοι είναι δραματοποιημένοι, αλλά δράζονται στον πραγματικό τους ρόλο και σε πραγματικά γεγονότα. Στο έγγραφο υπάρχουν ρητές οδηγίες για τον τρόπο ομιλίας του κάθε χαρακτήρα, για παράδειγμα η χρήση γλωσσικών ιδιωματισμών, ώστε η φωνή τους να είναι συνεπής και αναγνωρίσιμη. Τέλος, ενεργοποιείται η πηγή. Η γνώση που αποδίδει η εμπειρία δεν προσφέρεται ως ένα συνεχές αφήγημα, αλλά ως ένα σύνολο εθρασμάτων. Κάθε ένα από αυτά είναι μια σύντομη τεκμηριωμένη ενότητα που λειτουργεί ως αποδεικτικό στοιχείο. Τα λόγια που θα πει ένας χαρακτήρας στον παίκτη αντλούνται και προσαρμόζονται αποκλειστικά από αυτά τα αποσπάσματα. Έτσι, ο μαθητής καλείται στο τέλος να συνδέσει αυτά τα επιμέρους τραύματα και να τα συσχετίσει, ώστε να οδηγηθεί ο ίδιος στην σύνθεση του χρονικού. Με αυτή τη διαδοχή, δηλαδή το σκηνικό, το πρόσωπο και την πηγή, η τεχνητή νοημοσύνη γνωρίζει κάθε στιγμή πού βρίσκεται μέσα σε αυτόν τον φανταστικό κόσμο, ποιος μιλά και σε ποιο τεκμήριο βασίζεται ο λόγος που θα παράγει όταν παίζει τον συγκεκριμένο ρόλο. Ας πάμε τώρα να δούμε τους σταθμούς και τις πληροφορίες που δώσαμε για τον καθένα. Στην πύλη της ξηράς, στον πρώτο σταθμό, συναντάμε την καχυποψία και τη στρατιωτική αυστηρότητα. Εκεί ο ερευνητής μας θα συναντήσει τον Hans von Ritter, έναν Βαβαρό λοχαγό που είναι τυπικός, πειθαρχημένος και ελαφρώς αλαζόνας. Χρησιμοποιεί γερμανικές λέξεις όπως Halt και Ordnung και θεωρεί τον Κολοκοτρώνη κάποιον που απειλεί την ευρωπαϊκή τάξη και θέτει σε κίνδυνο το νεοειδρυθέν κράτος. Θα δείτε στη διαφάνεια αυτή, όπως και σε όσες ακολουθούν, ότι εκτός από τη σκηνή, τον χαρακτήρα και το θράψιμα γνώσης, δίνουμε και ένα image prompt. Αυτό θα το χρησιμοποιήσει η τεχνητή νοημοσύνη για να φτιάξει την εικόνα του σταθμού. Σε κάθε διαφάνεια η εικόνα που βλέπετε έχει γίνει με χρήση του αντίστοιχου prompt στο Gemini. Στη συνέχεια, στον επόμενο σταθμό, πηγαίνουμε στο ημιφωτισμένο καφενείο «Η Ωραία Ελλάς». Μέσα στους καπνούς και τις μυρωδιές του καφέ μας περιμένει ο καπετάν Μανώλης. Είναι ένας παλιός οπλαρχηγός, τραχής και πικραμένος, που νιώθει ότι οι Βαβαροί κλέβουν την πατρίδα από εκείνους που έξαν το αίμα τους. Στην αρχή θα μας αντιμετωπίσει με μεγάλη καχυποψία, φοβούμενος μήπως είμαστε κατάσκοποι των Φράγκων. Η πρώτη φάση κλείνει σε ένα στενό και σκοτεινό γραφείο διοίκησης, όπου συναντάμε τον Λουκά. Είναι ένας χαμηλόβαθμος υπάλληλος που μεταφέρει έγγραφα, ένας άνθρωπος αόρατος που όμως παρατηρεί τα πάντα. Μας ψιθυρίζει μυστικά για χαρτιά που μπορεί να είναι πλαστά και μας προειδοποιεί ότι οι λέξεις μέσα σε εκείνα τα γραφεία είναι πιο κοφτερές από τα σπαθιά. Στη δεύτερη φάση μεταφερόμαστε στην καρδιά της έντασης, μέσα στην ασφυκτικά γεμάτη αίθουσα του δικαστηρίου. Εκεί συναντάμε τον ίδιο τον Θεόδωρο Κολοκοτρώνη. Παρά τα 63 του χρόνια και την ταλαιπωρία της φυλακής, παραμένει επιβλητικός με μια παγερή ψυχραιμία, σαν να μην κοιτάζει τους δικαστές αλλά το μέλλον. Μας λέει πως η μοίρα της πατρίδας δεν κρίνεται σε αυτή την αίθουσα, αλλά έχει ήδη υπογραφεί με το αίμα των αγωνιστών και την δίκαιη κρίση του Θεού, δηλώνοντας έτοιμος να δεχτεί κάθε απόφαση αρκεί να ωφεληθεί ο τόπος. Απέναντί του βρίσκεται ο εισαγγελέας Έντουαρτ Μάσον, ένας Σκοτσέζος νομικός και φλογερός ρήτορας. Πιστεύει ακράδαντα ότι για να σωθεί το στέμμα πρέπει να τιμωρηθεί ο Κολοκοτρώνης και θεωρεί πως η κεφαλή του στρατηγού πρέπει να πέσει για να μείνει όρθιος ο θρόνος.
Και λίγο πιο πίσω, σε ένα πνιγυρό δωμάτιο διαβουλεύσεων, βρίσκουμε τον δικαστή Αναστάσιο Πολυζωήδη. Είναι ένας άνθρωπος με ακλόνητη ηθική που δέχεται αφόρητη πίεση από την κυβέρνηση για να καταδικάσει τον Κολοκοτρώνη. Μας εξομολογείται πως η συνείδηση του δεν εξαγοράζεται και πως προτιμά να του κόψουν το χέρι παρά να υπογράψει μια καταδίκη χωρίς αποδείξεις, αρνούμενος έτσι να λερώσει τη δικαιοσύνη και την ιστορία του τόπου του για πάντα. Τέλος, στην τρίτη φάση η ιστορία μας ηρεμεί κάπως. Στις υγρές πέτρινες φυλακές του Ισκαλέ, ο δεσμοφύλακας Μήτρος μας διηγείται με συγκίνηση πως ο Κολοκοτρώνης δέχτηκε τα νέα για τη βασιλική χάρη. Μας λέει ότι ο γέρος δεν άλλαξε όψη, γιατί ήξερε πως η Ελλάδα δεν θα τον άφηνε να πάει άδικα. Στην πλατεία Συντάγματος του Ναυπλίου, μέσα στον πανηγυρικό κόσμο, συναντάμε τον κύριο Αντώνη, έναν έμπορο της πόλης. Είναι ένας άνθρωπος πρακτικός που χαίρεται που ηρέμησε ο λαός, αλλά αναγνωρίζει ότι η πληγή αυτής της δίκης θα μείνει για καιρό ανοιχτή. Η διαδρομή ολοκληρώνεται στο σπουδαστήριο των χειρογράφων μαζί με τον Λουκά. Εκεί, μέσα στην ηρεμία του χώρου, η αναζήτηση στις γειτονιές του Ναυπλίου δίνει τη θέση της στη σύνθεση. Είναι η στιγμή που ο ερευνητής, έχοντας βιώσει τα γεγονότα, καλείται να καθίσει και να γράψει το δικό του χρονικό. Γιατί στο τέλος η ιστορία δεν είναι μια στατική καταγραφή, αλλά η προσωπική μας αναμέτρηση με τις αποφάσεις των ανθρώπων και το αποτύπωμα που άφησαν στον χρόνο. Όταν ενώσουμε όλες αυτές τις σελίδες, φτιάχνουμε αυτό το συνεχές έγγραφο που βλέπετε και το οποίο δεν χρειάζεται να έχει τίποτα παραπάνω από απλό καθαρό κείμενο. Αυτό ακριβώς το κείμενο θα χρησιμοποιηθεί από το ψηφιακό μας εργαλείο ως η κύρια πηγή γνώσης για να δημιουργήσει τους σταθμούς και να ζωντανέψει την εμπειρία.